Εδώ και καιρό λες ότι η Τράπεζα της Ελλάδος έχει δημιουργήσει έκτακτη παροχή ρευστότητας προς τις τράπεζες. Ναι. Και λες ότι θα μπορούσε αυτή να τη δώσει στην οικονομία. Έτσι. Αυτό τον πίνακα. Θα βάλουμε τον πίνακα για να το βλέπουμε. Πίνακα, ναι. Και λίγο να μας εξηγείς, γιατί αυτό είναι. Αν είναι έτσι, είναι τραγικό δηλαδή. Δεν ξέρω. Λοιπόν, ο πίνακας λοιπόν που παρουσιάζουμε τώρα με τα ιστογράμματα δείχνει τα περιουσιακά στοιχεία αποδεκτά από την Τράπεζα της Ελλάδος ως ασφάλεια για πράξη έκτακτης παροχής ρευστότητας προς τα πιστωτικά ιδρύματα. Να το εξηγήσουμε. Μάλιστα. Στην πραγματικότητα δείχνει έναν αλληλόχρεο λογαριασμό που άνοιξε η Τράπεζα της Ελλάδος με τα τραπεζικά ιδρύματα, τα εγχώρια φυσικά. Λοιπόν, όπου με βάση τα περιουσιακά στοιχεία που καταθέτανε οι τράπεζες στον αλληλόχρεο, τους παρήχε ρευστότητα. Τις εγγύσεις που δίνανε δηλαδή, με άλλα ναι, λόγια. Ναι, για ασφάλεια λέει. Για πράγμα. Θα δούμε τι ακριβώς έχουν δώσει. Αυτό όπως παρατηρείτε δεν υπήρχε ούτε το 10, έτσι. Ούτε το 9, ούτε το 8, ούτε κανένα άλλο έτος από το 2002 που μπήκαμε στο ευρώ. Μάλιστα. Έτσι. Συνέβη μόνο το 11, το 12 και συνεχίζει μέχρι φέτος και μέχρι το 19 που έχουμε τα στοιχεία του Μαΐου. Δεν έχει σημασία το πω. Είναι μειούμενο. Ότι είναι μειούμενο έχει να κάνει με το γεγονός ότι έχει αλλάξει η δομή και ποιος και τη χρηματοδότηση του συστήματος κτλ. Το ενδιαφέρον είναι, πρώτον, ότι η Τράπεζα της Ελλάδος, εδώ μιλάμε για χρήματα τα οποία δημιούργησε η Τράπεζα της Ελλάδος από το τίποτα, από το πουθενά. Δεν τα δανείστηκε από το Ευρωσύστημα, ούτε από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, για να τα δώσει στις τράπεζες. Και μιλάμε για πράξεις έκτακτης παροχής ρευστότητας. Και τεράστια ποσά, δηλαδή. Έτσι. Σιγά σιγά τα δούμε, για να τα δούμε, έτσι. Σημαίνει δηλαδή ότι οι τράπεζες καταθέτανε ως ασφάλεια, ως εγγύηση δηλαδή, περιουσιακά τους στοιχεία τα οποία δεν ήταν αποδεκτά από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και άρα δεν μπορούσαν να τα χρησιμοποιήσουν για να πάρουν από εκεί ρευστότητα και τα δίνανε στην Τράπεζα της Ελλάδος. Προφανώς κόκκινα δάνεια, έτσι. Μπράβο. Κόκκινα δάνεια και ειδικά ομόλογα του δημοσίου. Μάλιστα. Κρατήστε τα αυτά. Μάλιστα. Ειδικά ομόλογα. Έτσι, τα οποία τα εξέδιδε το ελληνικό δημόσιο, δηλαδή η ελληνική κυβέρνηση, αποκλειστικά και μόνο για να τα παίρνουν οι τράπεζες, να τα καταθέτουν στην Τράπεζα της Ελλάδας και να παίρνουν λεφτά. Μάλιστα. Έτσι. Δεν ξέρουμε με ποιους όρους τα πήραν τα λεφτά. Δεν ξέρουμε τι δώσαν δηλαδή ακριβώς. Όχι, όχι. Δεν ξέρουμε με ποιους όρους, τι επιτόκια κτλ. Μάλιστα. Δεν ξέρουμε. Βεβαίως δεν μπορεί να τα δώσει η Τράπεζα της Ελλάδος παραπάνω από το επιτόκιο του ευρωσυστήματος. Του Euribor. Έτσι. Λοιπόν, το διατραπεζικό να πούμε. Λοιπόν. Αλλά κάποιοι από την τραπεζική αγορά μας είπαν ότι είναι άτοκα. Μάλιστα. Λοιπόν, και εγώ ρωτάω. Πρώτον, η πράξη έκτασης παροχής ρευστότητας έχει δικαίωμα να κάνει η Τράπεζα της Ελλάδος. Από μόνη της δηλαδή. Να δημιουργήσει χρήμα από μόνη της. Παρά και ενάντια στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Έχει το δικαίωμα. Φαίνεται το έχει. Πρώτον, το έχει. Έτσι. Από πού το έχει? Το έχει από το 4ο πρωτόκολλο τις συνθήκες λειτουργίας Ευρωπαϊκής Ένωσης, το 4ο πρωτόκολλο είναι το καταστατικό του Ευρωσυστήματος. Mm. Του Ευρωσυστήματος Κεντρικών Τραπεζών. Τραπεζικού. Έτσι. Όπου εκεί λέει ότι κάθε κεντρική τράπεζα κράτους μέλους έχει το δικαίωμα όταν αποφασίζει ότι υπάρχει ανάγκη για έκτακτη παροχή ρευστότητας, για έκτακτες συνθήκες. Δεύτερον, είναι υποχρεωμένη η Τράπεζα της Ελλάδος να χρησιμοποιήσει αυτό το δικαίωμα ή κάθε κεντρική τράπεζα να το χρησιμοποιεί αυτό το δικαίωμα μόνο και αποκλειστικά απέναντι σε τράπεζες, δηλαδή για την έκτακτη παροχή ρευστότητας είναι υποχρεωμένη να τη χρησιμοποιεί μόνο για να τροφοδοτεί τράπεζες? Όχι. Δεν αποκλείει το 4ο πρωτόκολλο και την έκτακτη χρηματοδότηση και για άλλους λόγους. Λέει για τράπεζες συγκεκριμένα το 4ο πρωτόκολλο? Όχι, δεν το λέει. Λέει γενικά. Μάλιστα. Μπορεί να χρηματοδοτήσει τράπεζες ή για άλλους λόγους. Μάλιστα. Δεν το αποκλεί. Δεν αποκλεί, για παράδειγμα, την άμεση έκτακτη παροχή χρήμα. Ξανατονίζω, έκτακτη. Τη χρηματοδότηση του κράτους. Γιατί το έχει αυτό το 4ο πρωτόκολλο? Γιατί οι Γερμανοί το βάλανε. Γιατί έχοντας σοβαρό κράτος, καταλάβανε ότι μπορεί να υπάρξει καμιά κρίση σοβαρή στην οικονομία τους, να μην μπορεί να αντιληφθεί ρευστότητα εύκολα και να χρειαστεί η Bundesbank να δημιουργήσει χρήμα για να τροφοδοτήσει τη γερμανική οικονομία. Ωστόσο υπάρχει. Η Τράπεζα της Ελλάδος αποφασίζει η Τράπεζα της Ελλάδος πως θα χρησιμοποιήσει την έκτατη παροχή ρευστότητας? Όχι. Η κυβέρνηση αποφασίζει. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα είναι ενήμερη, η ΕΚΤ. Ενημερώνεται, αλλά δεν αποφασίζει αυτή.
Είναι των εθνικών αρχών ζήτημα. Κάνει πράξεις νομισματικής πολιτικής εκτός ευρωσυστήματος. Αυτές είναι πράξεις νομισματικής πολιτικής για έκτακτες ανάγκες φυσικά, εκτός ευρωπαϊκού συστήματος. Έχει μηχανισμό η ΕΚΤ, όπως είπε ο κ. Καραβίδας, να μπλοκάρει αυτή την. Όχι, δεν έχει λόγο να την μπλοκάρει, γιατί ξέρει πολύ καλά. Όχι, δεν έχει καταρχήν. Δεν έχει μηχανισμό. Και αν μπει στη διαδικασία μπλοκαρίσματος, θα την έχει στον αέρα ολόκληρο το ευρωσύστημα. Το ευρωπαϊκό σύστημα. Που λέγεται Target 2. Μας. Θα την αχτεί στον αέρα. Λοιπόν, και δεύτερον, δεν έχει λόγο γιατί τροφοδοτήθηκαν τα πιστωτικά ιδρύματα. Τι έγινε αυτή τη στιγμή. Προσέξτε να δείτε τι έγινε. Το 2011 δόθηκαν περίπου 85 δισεκατομμύρια ευρώ στις τράπεζες. Χρήμα που δημιουργήθηκε από το τίποτα, βάζοντας ως εγγύηση τα κόκκινα δάνεια, το κοσμάκι δηλαδή, τα οποία δεν τα παίρνει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα για να δώσει ρευστότητα, γιατί ακριβώς είναι κόκκινα, δεν εξυπηρετούνται, ή τα ειδικά ομόλογα του ελληνικού δημοσίου, δηλαδή αυτά που εξέδωσε ο Υπουργός Οικονομικών, δηλαδή χαρτιά, τίποτα, χωρίς κανένα αντίκρισμα, ούτε είναι διακινήσιμα στη διεθνή αγορά, μόνο και μόνο για τις τράπεζες να πάνε να παίρνουν ρευστότητα από την Τράπεζα της Ελλάδος. Ωραία, 85 δις. 85 δις. Την εποχή εκείνη το ΑΕΠ είχε πέσει στα 210 δις. Την αμέσως επόμενη χρονιά. Τρομερό. 192 δις. Σχεδόν το χρέος. Έτσι, 192 δις. Και εγώ ρωτάω, μετά πάει στα 58, στα 58,3, ανάλογα με τις ανάγκες ρευστότητας. Και εκτινάσε το 15. Έτσι, μπράβο. Αυτό πάμε τώρα στο 149, έχει ενδιαφέρον. Ναι. Μιλάμε για το 2015. Το 149,1 αυτό είναι το ετήσιο. Δηλαδή στις 31 Δεκεμβρίου 2015 πόσοι ήταν. Έχει ενδιαφέρον όμως να δούμε τις μηνιαίες συνοπτικές λογιστικές καταστάσεις της Τράπεζας Ελλάδος για να δούμε πόσο ψεύτες και απατεώνες ήταν οι κυβερνώντες βαρουφάκιδες και CIA και Τσίπρας και όλοι αυτοί για το κλείσιμο των τραπεζών. Το 31 Μαΐου 2015 το κλείσιμο της μηνιαίας συνοπτικής κατάστασης λογισμού της Τράπεζας Ελλάδος δείχνει ότι είχε διοχετευτεί ρευστότητα στις τράπεζες μόνο από την Τράπεζα της Ελλάδος, δεν πιάνουμε τις άλλες πηγές, γιατί τότε θυμιάστε τι μας λένε. Ο Ντράγκη φταίει και ο Βαρουφάκης το ίδιο λέει. Ο Ντράγκη μας έκλεισε γιατί δεν παρήχε ρευστότητα. Μα ναι, ο Ντράγκη δεν παρήχε ούτε το ELA και είχε, τον είχε κόψει. Αλλά είχε η Τράπεζα της Ελλάδος παροχή. Ξέρετε πόσο είχε διοχετεύσει. 146,2 δις. 146,2. Επικυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, αυτό εξάμηνο. Μπράβο. 31 Μαΐου 2015. 30 Ιουνίου 2015 αυτό είχε μεταβληθεί σε 148 δις. Άλλα δύο δηλαδή. Δηλαδή αυτό ακριβώς δείχνει ότι είχαν διοχετευτεί επιπλέον δισεκατομμύρια σε ρευστότητες της τράπεζας, η οποία κάλλιστα θα μπορούσε να καλύψει την καταβολή των συντάξεων που δεν υπερεύεραν τα 2 δις. Εντάξει, των συνταξιούχων εκείνη την εποχή, και άρα η πρόφαση της κυβέρνησης που έκλεισε ότι δεν υπάρχει το ρευστό γιατί ο Ντράγκη δεν δίνει LA στις τράπεζες είναι ψέματα. Είναι ψεύτες, απατεώνες κοινού ποινικού δικαίου και θα έπρεπε να είχαν συλληφθεί και να είχαν κλειστεί στη φυλακή. Αλλά αν είχαμε δικαιοσύνη, βέβαια. Λοιπόν, αυτό το πράγμα το κάνανε μόνο για ένα σκοπό. Να εκβιαστεί ο συνταξιούχος, ο επαγγελματίας και όλος ο υπόλοιπος λαός με το κλείσιμο των τραπεζών προκειμένου να πάνε να ψηφίσουν ναι στα μνημόνια. Μόνο που δεν τους έκατσε. Δεν τους έκατσε. Έχω δύο ερωτήσεις. Το πρώτο είναι πώς επιστρέφονται αυτά τα χρήματα από τις τράπεζες. Γιατί τα παίρνουν τα χρήματα και τα αξιοποιούν με κάποιο τρόπο που αποφέρουν κέρδος στην τράπεζα. Κρατάνε το κέρδος και επιστρέφουν το ρευστό. Κεφάλαιο, ας πούμε. Αυτό είναι. Αυτά λοιπόν, δηλαδή έχουν επιστρέψει στις τράπεζες. Δηλαδή, δεν το ξέρουμε. Δεν φαίνεται που δεν το ξέρουμε αυτό. Δεν το ξέρουμε. Γιατί αυτές είναι λογαριασμοί τάξεως. Δεν είναι κανονικοί, οργανικοί λογαριασμοί του ισοζυγίου. Για να δούμε με ποιο τρόπο έγινε. Δεν υπάρχει κανενός είδους έκθεση ούτε στον προϋπολογισμό, ούτε στην έκθεση της Τράπεζας Ελλάδος που να λέει πόσα διοχετεύτηκαν, πού πήγαν ανατράπεζα και πώς επιστράφησαν, σε πόσο χρονικό διάστημα ή αν πολλά από αυτά έχουν μεταφερθεί στο κράτος να το πληρώσει ο φορολογούμενος. Γιατί για παράδειγμα. Είναι και ένα θέμα. Ναι, βεβαίως το έχουμε εξηγήσει το θέμα το πώς γίνεται
η αναχρηματοδότηση του βραχυχρόνιου χρέους. Και που ξέρω εγώ, ένα μεγάλο κομμάτι υποχρεώσεων των τραπεζών, διαμέσου Τραπεζής Ελλάδος, έχει πάει στον κρατικό προϋπολογισμό και τρέχουμε εμείς σαν τρελοί για να το αναχρηματοδοτήσουμε. Πού το ξέρω εγώ, το ξέρω. Υπάρχει καμία έκθεση που να μου το λέει? Πώς διαμορφώνεται αυτό το 440 δισεκατομμύρια νέος δανεισμός στο πρώτο πεντάμινο του 19? Μπορεί να μου το πει κανείς. Να μου το αναλύσει, δεν ξέρω. Μπορεί να είναι μόνο από τη ρευστότητα. Τώρα, μου λέγανε από το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, για παράδειγμα, ότι επειδή δεν μπορούσαν να χρηματοδοτήσουν με πετρέλαιο τη μονάδα παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας, γιατί εκεί υπάρχουν μηχανήματα τα οποία δεν μπορούν να σταματήσουν να λειτουργούν, γιατί θα καταστραφούν μεγάλες βάσεις δεδομένων, και έχουν μια εφεδρική μονάδα ηλεκτρικής ενέργειας. Λοιπόν, επειδή δεν είχαν λεφτά το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο να βάλει πετρέλαιο στην ηλεκτρομηχανή, έγινε blackout στην ιστορία αυτή, καταστράφηκαν εκατοντάδων εκατομμυρίων βάσεις δεδομένων που έγινε στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Αυτή είναι η κατάστασή μας. Αυτή είναι η κατάστασή μας. Για να μην τρελαθούμε. Και μάλιστα τώρα, τελευταία, τα μαζεύουν όσο να κλείσει το Πολυτεχνείο εκτάκτος. Μιλάω για τα ερευνητικά τους, γιατί λίγος πολύ τελειώνει με τους φοιτητές. Αλλά το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο δεν έχει μόνο τους φοιτητές. Έχει τα προγράμματα ερευνητικά κτλ. Λοιπόν, κλείνουν όσο το δυνατόν πιο γρήγορα, διότι χάλασε το air condition στα κτίρια και δεν έχουν λεφτά να το επισκευάσουν. Οπότε να σταματήσουν τη δουλειά, γιατί βεβαίως εκεί αυτό στο ζωγράφο που είναι η Πολυτεχνιούπολη, που είναι ένα τερατούργημα, δεν ξέρω ποιος αυτός ο νοσηρός εγκέφαλος που τη σκέφτεται. Ναι. Ένα τερατούργημα προκάτα κατασκευών, οι οποίες δεν πήρε υπόψη ούτε κλιματολογικές συνθήκες ούτε τίποτα. Μιλάμε για το κορυφαίο Πολυτεχνείο της χώρας, βρε αδερφέ. Ούτε την αισθητική του, τίποτα από όλα αυτά, είναι κόλαση σε συνθήκες. Και γι' αυτό τα πληρώνουμε. Και πώς τα πληρώνουμε τώρα? Έτσι. Και δώσαμε στις τράπεζες αυτά τα λεφτά. Το ερώτημα είναι. Συγγνώμη, μια ερώτηση. Το ότι παίρνουμε φέτος, πήραμε μόνο 11,8, σημαίνει ότι πάει καλά η οικονομία? Όχι, βέβαια, τίποτα. Απλά δεν χρειάστηκαν την έκτατη ρευστότητα οι τράπεζες. Γιατί πεθαίνει η οικονομία, δεν έχουν ανάγκη οι τράπεζες. Το μεγάλο τους πρόβλημα είναι πώς θα ξεφορτωθούν τα κόκκινα δάνεια. Το κάνουν αυτό με τα SPVs, οπότε με τα οχήματα ειδικού σκοπού, όπως λέμε, όπου θα υπάρξουν 200 με 400.000 πληστηριασμοί στο αμέσως επόμενο διάστημα, και μια χαρά είμαστε. Και αν χρειαστεί, εδώ είμαστε. Έτσι πράγμα. Το ερώτημα που μπαίνει είναι, γιατί μια κυβέρνηση από όλες αυτές τις κυβερνήσεις που περάσανε δεν πήρε την απόφαση, αντί τα 149 ή τα 190 ή τα 85 ή τα 103 δισεκατομμύρια που διοχετεύτηκαν στις τράπεζες να διοχετεύονταν στην πραγματική οικονομία. Αν φώναζαν οι Ευρωπαίοι και λέγανε ότι. Να πάνε να πνιγούν. Ποιος θα το πει αυτό? Λεγόταν στα συμβατικά κανάλια, τα μνημονιακά, εδώ και τα πρώτα δύο χρόνια, με το 2011-2012, στην Ιρλανδία έγινε τίποτα τέτοιο. Έγινε. Διοχετεύτηκαν πάλι 100 δισεκατομμύρια στις τράπεζες όμως. Πάλι στις τράπεζες το δέκανε. Λοιπόν, το ερώτημα είναι, γιατί δεν δόθηκαν στην πραγματική οικονομία? Πραγματική οικονομία τι σημαίνει? Σημαίνει ενίσχυση της ιδιωτικής κατανάλωσης μέσω του εισοδήματος. Σύνταξη, μισθός, όλα αυτά τα πράγματα, συν τις επενδύσεις. Συν τις αγρότες, κτηνοτρόφους, επενδύσεις. Λοιπόν, ναι. Και εγώ ρωτάω, εάν δίναμε τα 192 δις, παράδειγμα, στην πραγματική οικονομία. Πώς θα είχε πετάξει, αυτό θες να πεις? Πού θα ήμασταν σε ένα χρόνο? Σε πληροφορώ ότι εάν πάρουμε το συντελεστή ταχύτητας κυκλοφορίας χρήματος που έχουμε σήμερα, τα 192 δισεκατομμύρια θα μας δίνανε πάνω από 500 δισεκατομμύρια ευρώ ΑΕΠ. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Αν τα βάλουμε 100, σιγά σιγά να τα καταλάβουμε τι σημαίνει. Σημαίνει ανεργία στο 1%. Σημαίνει. Σε τι διάστημα? Μέσα σε ένα χρόνο. Σε ένα χρόνο. Ναι, κυκλοφορία μέσα σε ένα χρόνο. Αυτό υπολογίζει. Πόσα βάζω στην αρχή, τι μου βγάζει στο τέλο. Έτσι. Με την ταχύτητα κυκλοφορία που έχει μέσα σε ένα χρόνο. Ποια είναι η ταχύτητα κυκλοφορία? Αυτή είναι μετρημένη με τα δεδομένα, θα μα έβγαζε πάνω 500 δισεκατομμύρια. 1% ανεργία. Αυτή λέγεται ανεργία τριβής για τους οικονομολόγους. Λοιπόν, τα εισοδήματα δεν το συζητάμε. Αλλά ας πιάσουμε το κράτος να δούμε. Γιατί μερικοί λένε, μα καλά, θα είχαμε έλλειμμα και πώς θα το πληρώναμε αυτό το έλλειμμα. Γιατί αυτό
πώς θα δινόταν στο κράτος, θα έβγαζε ειδικά ομόλογα, ειδικές εγγυήσεις στο κράτος, θα τις έδινε στην Τράπεζα της Ελλάδος και θα του δίνε το ρευστό η Τράπεζα της Ελλάδος να κινηθεί. Έτσι γίνεται σε όλο τον κόσμο. Λοιπόν, ωραία, πώς θα πληρώνουμε. Δεν αναλαμβάνεις αυτό, συγγνώμη, αυτό το τελευταίο. Πώς, ναι. Πώς έγινε αυτό, δεν το κατάλαβα. Ένα ειδικό ομόλογο, δίδει το Υπουργείο Οικονομικών. Μια ειδική εγγύηση. Υποσχετική που λέει. Μια υποσχετική, μπράβο, προς την Τράπεζα της Ελλάδος, ότι θα σου επιστρέψω τα λεφτά. Μάλιστα. Αυτά σε τόσο χρονικό διάστημα. Μάλιστα. Έτσι. Λοιπόν, σε δύο χρόνια, σε τρία. Η Τράπεζα της Ελλάδος χωρίς την αντίστοιχη ρευστότητα. Μπράβο. Και σου δίνει την Τράπεζα ρευστότητα. Επειδή η Τράπεζα της Ελλάδος είναι και ιδιωτική, πριν την κάνουμε και ιδιωτικοποιήσουμε, θα μας έβαζε και το διατραπεζικό επιτόκιο. Δηλαδή 0,0 τόσο. Μάλιστα. Πολύ ωραία. 5%. 0,05%. Σιγά τα ωα. Λοιπόν, και σε τρία χρόνια την επιστρέφαμε. Σωστά. Σωστά. Πάμε τώρα για το να δούμε. Το πρώτο χρόνο θα σου έβγαζε 500 δισεκατομμύρια με την τωρινή κυκλοφορία χρήματος. Γιατί μια οικονομία σαν την Ελλάδα που είναι σε γρήγορη ανάπτυξη, επιταχύνεται η κυκλοφορία του χρήματος. Ο συντελεστής γίνεται πιο μεγάλο. Που θα ήταν σε γρήγορη ανάπτυξη. Ναι, αλλά λέω ότι τα επόμενα χρόνια θα ήταν ακόμη μεγαλύτερη η κυκλοφορία. Εγώ σου λέω τώρα, θα είναι την κατάσταση. Λοιπόν, 500 δις. Εάν αποφάσει η κυβέρνηση ότι μια και έχω το χρήμα και το διαθέτω, λοιπόν, ρίχνω στο μισό τους συντελεστές φορολογίας σε νοικοκυριά και επιχειρήσεις. Πόσο θα εισέπρατε? Ρίχνω το μισό, συγγνώμη. Το μισό τους συντελεστές σε νοικοκυριά και επιχειρήσεις. Στο μισό. Τους συντελεστές φορολογίας. Συντελεστές φορολογίας. Αυξάνε την αγοραστική δύναμη. Δηλαδή, το... Ναι, ναι, ναι. Αλλά πόσο θα εισέπρατε το κράτος? Ακριβώς. Αν έριχνε στο μισό τους συντελεστές. Πόσα? Λοιπόν, θα εισέπρατε 125 δις. Σήμερα εισπράττει με τα βίας 50 δις με τους εκβιασμούς, τις λαϊλασίες κτλ. Και στο μισό. Στο μισό του συντελεστές. Έτσι. Γιατί αυτά θα τα εισέπρατε, επειδή ακριβώς οι συντελεστές θα είναι στο μισό. Οπότε ο Έλληνας φορολογούμενος, είτε νοικοκυριό είτε επιχείρηση, θα τα πλήρωνε. Θα τα δώσει για καθαρίσεις. Δεν είχε λόγους. Ούτε χρέη, ούτε τίποτα ιστορίες. Γιατί το έχει αποδείξει ο Έλληνας ότι είναι καλοπληρωτής. Δεν είναι απατεώνας όπως τον θέλουν οι πολιτικοί του και οι επιχειρηματίες του. Έτσι. Λοιπόν, αρκεί να είναι, ρε παιδί μου, δίκαιο το σύστημα. Δηλαδή, όχι να με ξεσκίζει. Έτσι. Λοιπόν, 125 δις. Το αντιλαμβανόμαστε αυτό? 125 δις. 50 δις έχουμε τώρα και πληρώνουμε βέβαια τα τράγια μας, τις μιχαλούς που λέμε, έτσι. Λοιπόν, που δεν θα τα έχουμε τώρα, τότε, και θα ξεκινήσουμε το εξής. Ξέρετε τι παιδεία φτιάχνουμε με 125 δις? Τι υγεία δωρεάν, τι κοινωνική πρόνοια θα έχουμε με 125 δις? Φυσικά θα έχουμε έλλειμμα. Ναι. Το αντίστοιχο. Το αντίστοιχο, όχι αντίστοιχο, με ένα έλλειμμα το οποίο θα το κανονίσουμε σαν κράτος, ώστε να είναι τόσο, ώστε να αποπληρωθεί το ποσό που πήραμε από την Τράπεζα της Ελλάδος τα επόμενα τρία χρόνια. Μάλιστα. Καταλαβαίνουν. Μάλιστα. Ώστε να μπορούμε, ας πούμε, από τα 125 δις να χρησιμοποιήσουμε τα 100 δις. Και τα 25 δις τα 125 δις να δημιουργήσουμε ένα 25 περίπου στο έλλειμμα. Έτσι, ένα ταμείο, ώστε να μπορεί σε τρία χρόνια μέσα να μαζευτούν τα χρήματα να επιστραφούν πίσω. Το καταλαβαίνουμε. Και η Τράπεζα της Ελλάδος όταν επιστραφούν, τι θα τα κάνει? Θα τα κάψει. Θα σκίσει την υποσχετική. Αυτό. Θα τα κάψει. Αυτό είναι η ιστορία. Λοιπόν, οπότε, ποιος θα μας έλεγε τι? Ο Ντράγκη, μιλιά. Γιατί έτσι και πει. Το κάνανε όλοι. Προφανώς. Αυτό. Προφανώς. Άσε που τότε θα είχαμε και τη συνηγορία της Ιταλίας που θα ερχόταν και θα μας πει: ρε παιδιά, μου πουλάτε και εμένα. Για να αγοράσετε ομολογά της. Έτσι. Σε τι τιμή? Και θα το παίζαμε. Mm. Εκεί. Λοιπόν, αλλά αυτά είναι τα πονηρά. Mm. Το επαγγέλμα τους θα τα αφήσουμε απ' έξω. Αυτά είναι για τους ειδικούς. Αυτό που είναι για τους ειδικούς αυτά. Το καλό που λέμε. Κατά Ιταλία, πιάνουμε αυτό που εισηγείται τώρα από τη δίκη Σαλβίνη. Αυτό είναι διπλό παράλληλο νόμισμα. Είναι πολύ επικίνδυνο. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Τα mini bots, πώς τα λέει. Ναι, ναι, ναι. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Αυτό το στηνάξει στον αέρα. Υπάρχει διαφορά μεταξύ mini bots και. Όχι, όχι. Είναι μορφή παράλληλου νομίσματος. Εκτός και αν σκεφτούν κάτι, σκεφτούν τα άλλα, δεν το έχουμε δει πώς είναι το τεχνικο-οικονομικό μέρος του. Αυτό ψήφισε η Βουλή. Αλλά αυτό που διαβάζω είναι βαρουφάκια λύση Σόρος ζήτο. Ο Σόρος το κραυγάζει αυτή τη στιγμή. Εάν το εφαρμόσουν στην Ελλάδα. Γιατί φωνάζει ο Ντράγκη? Ο Ντράγκη φωνάζει γιατί θα χτυπηθεί το ευρώ.
θα χτυπηθεί το ευρώ. Αυτό είναι η δουλειά του, να μην χτυπηθεί. Θα χτυπηθεί το ευρώ και θα υποτιμηθεί πάρα πολύ και από τα οποία θα κερδίσει από αυτό το πράγμα τρελά ο Σόρος. Γι' αυτό άλλωστε ο Σόρος είναι με τα μπούνια μέσα σε αυτήν την ιστορία. Λοιπόν, αλλά να ξαναγυρίσουμε πίσω εδώ. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Σημαίνει στην πράξη ανάκαμψη της οικονομίας με εντυπωσιακούς όρους. Τα 500 δισεκατομμύρια από τα 200, η αύξηση 300 δισεκατομμύρια επιπλέον, ξέρετε τι σημαίνει? Σημαίνει ένα άλμα. Ασύλληπτο, δεν είναι. Έτσι, πάνω από 100%, ένας διπλασιασμός, υπερδιπλασιασμός, 150% ουσιαστικά. Έτσι, μπορούμε να συζητάμε. Έτσι μπορεί να γίνει αυτό, βέβαια, αύριο το πρωί. Γιατί δεν γίνει, γιατί για να μπορεί να γίνει για τις τράπεζες, αλλά όχι για την πραγματική οικονομία? Τότε γιατί να βγούμε από το ευρώ, κύριε Καζάκη? Γιατί μετά θα πρέπει να αποφασίσουμε εάν συνεχίσουμε την έκτακτη αυτή χρηματοδότηση ή όχι. Δεν μπορούμε να πηγαίνουμε συνέχεια με έκτακτη παροχή ρευστότητας. Αυτά λειτουργούν υπό καθεστώς έκτακτης παροχής. Τι θα μας κάνουμε, σε δικαστήρια δηλαδή? Όχι, μετά πρέπει να αποφασίσουμε εάν θέλουμε να συνεχίσουμε αυτόν τον τρόπο. Εάν θέλουμε να συνεχίσουμε αυτόν τον τρόπο, δηλαδή με την τράπεζα να μας παρέχει τη ρευστότητα που χρειάζεται η κυβέρνηση κτλ., τότε θα πρέπει να αποφασίσουμε αν θα παραμείνουμε στο ευρώ ή όχι. Και αυτό θα το αποφασίσει ο λαός μας, ήρεμος, αφού έχει δει να του λύνονται τα βασικά προβλήματα με την πολιτική εθνικού νομίσματος. Στην πραγματικότητα, αυτό είναι πολιτική εθνικού νομίσματος. Προφανώς, αφού κόβει η τράπεζα της Ελλάδος, δεν είναι φανερό. Είναι πολιτική εθνικού νομίσματος. Άσχετα ότι το επιτρέπει το ευρώ για έκτακτες ανάγκες. Λοιπόν, το ερώτημα που μπαίνει είναι γιατί δεν χρησιμοποιήθηκε αυτή η μεθοδολογία για την οικονομία. Γιατί? Φαντάζομαι το καταλαβαίνει ο καθένας. Αν χρησιμοποιηθεί ακόμη και τώρα σε αυτή την κατάντια της χώρας που έχει καταπέσει, πόσο νομίζετε γρήγορα μπορεί να ανακάμψει η χώρα? Φανταστείτε. Εμείς λέμε το πρώτο πράγμα που πρέπει να γίνει στην οικονομία είναι να δοθούν 5 χιλιάρικα σε εκείνους που βρίσκονται κάτω από το μέσο όρο, όχι του φτώχειας, το μέσο όρο φορολογητέου εισοδήματος, δηλωθέντος εισοδήματος στην εφορία. Κάτω από το μισό. Αυτοί είναι 4 εκατομμύρια φορολογούμενοι. Στα 6. Από τα 6, 4 εκατομμύρια φορολογούμενοι θα πάρουν 5 χιλιάρικα εφάπαξ καταβολή στο λογαριασμό του TaxisNet. Εντάξει, την επόμενη μέρα το πρωί, πίστοση. Έτσι, μέσω αυτής της μεθοδολογίας. Λοιπόν, πόσα είναι αυτά? 20 δις. 20 δις. Τίποτα. Δηλαδή, τώρα δίνουν 12 δις, το 18 δώσανε 12 δις μόνο. Δηλαδή, αστεία ποσά. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πρέπει να δοθούν 300 ευρώ ανήλικο τέκνο από βρέφος έως, από νεογέννητο έως 18 ετών. Ή αν σπουδάζει μέχρι να τελειώσει τις σπουδές. Θα το δούμε πώς εκεί πέρα, αλλά τουλάχιστον αυτό το πράγμα οπωσδήποτε για τις οικογένειες, ώστε να μπορείς να ευνοήσεις την τεκνοποιία. Δηλαδή, να μπορέσουν οι οικογένειες να αποκτήσουν νέα παιδιά, ιδιαίτερα οι νέες οικογένειες. Σωστά, από το πρώτο παιδί. 300 ευρώ σημαίνει ότι περίπου στα 300, γύρω στα 400 με 500 εκατομμύρια το μήνα. Εντάξει. Στο χρόνο, επί 12 είναι 6 δις. Πάμε, 26 δις λοιπόν. Επαναφορά των συντάξεων στο επίπεδο που έχουν πάρει αποφάσεις τα δικαστήρια. Τα δικαστήρια τι έχουν πει, ρε παιδί μου? Ότι κακώς έχουν κοπεί. Εντάξει, πρέπει να επαναφερθούμε εκεί πέρα. Πόσο λένε ότι πρέπει να είναι τα αναδρομικά, σύμφωνα με την Κομισιόν που έλεγε πω δεν μπορούμε, πού να τα βρούμε τα λεφτά, είναι 8 δις. Ωραία, να καταβληθούν τα 8 δις στους συνταξιούχους και να επαναφέρουμε τις συντάξεις εκεί που ήταν, για να μπορεί να ξαναθεμελιωθεί το συνταξιοδοτικό σύστημα. 8 με 10 δις, πολύ ωραία. 8 με 10, 10 δις επιπλέον, 36 δις. Εάν βάλουμε και ένα 20-25 δις επιπλέον για να ξεκινήσουν οι επενδύσεις στη χώρα, δηλαδή χρηματοδοτήσεις μικρομεσαίων επιχειρήσεων, ενισχύσεις επιχειρήσεων που έχουν σταθερή και μόνιμη απασχόληση, δημιουργούν παραγωγικές μονάδες κτλ. Κτλ. Πόσο φτάνει? 56 δις. Σας λέω δηλαδή, μπροστά στα ποσά που δόθηκαν στις τράπεζες, είναι αστείο το ποσό. Ναι, είναι αστείο. Και αν όλα αυτά συνοδευτούν με πάγωμα των χρεών, μέχρι νεοτέρας, όλων προς τράπεζες, των ιδιωτικών χρεών, δημόσιο, προς τράπεζες, εφορία, προς όλα αυτά τα πράγματα, για να μέχρι να δούμε, να ξεδιαλύνουμε, ποιος χρωστάει, αν χρωστάει, ποιος χρωστάει, τι... με ποιον τρόπο, πραγματικά χρωστάει. Ναι. Δηλαδή, κάποιος που πήρε στεγαστικό και συνεχίζει, μπορεί να συνεχίζει, εάν έχει πληρώσει, ας πούμε, το 1,5% του κεφαλαίου του.
και του βγάζει και το σπίτι σε πληστηριασμό. Και καλά, το συζητάμε, απαγόρευση, δεν το συζητάμε αυτό το πράγμα. Αλλά πρέπει να γίνει επανυπολογισμός και για τα πράσινα δάνεια. Επανυπολογισμός. Πόσο ρε παιδιά πρέπει να πραγματική καθαρή αξία του δανείου του. Με βάση το τι έχει αγκία έχει. Δεν μπορεί να έχει ένα υποτιμημένο ακίνητο σαν πώς θα το πούμε, προσημείωση και την ίδια ώρα το δάνειό του να έχει ξεφύγει στο διάστημα. Έτσι. Όλα αυτά λοιπόν είναι δυνατόν ποτέ να μην οδηγήσουν προς τα πάνω την οικονομία, να μην την εκτινάξουν. Και σας είπα από απλούς υπολογισμούς πώς μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. Γίνεται. Το μόνο που χρειάζεται είναι το δύσκολο να αποφασίσουμε δύο πράγματα. Πρώτον, να ξεφορτωθούμε αυτούς στους οποίους λειτουργούμε λες και είναι οι μπέιδες αυτής της χώρας. Το πολιτικό σύστημα. Ναι. Και το δεύτερο, να μάθουμε να δουλεύουμε. Γιατί έχουμε ξεμάθει να δουλεύουμε. Έχουμε αποκτήσει κι εμείς παρασιτική ηθική εργασίας. Που οφείλεται βεβαίως στο συνολικό πλαίσιο. Δεν είναι ότι ο Έλληνας δεν δουλεύει. Έτσι. Δουλεύει και παραδουλεύει. Αλλά δουλεύει με παρασιτικούς όρους σε ένα παρασιτικό πλαίσιο. Να ρωτήσω, αν το υπενοείτε λοιπά, στην ανάλυση, με τους θεσμούς τι γίνεται, τους ευρωθεσμούς δηλαδή. Οι θεσμοί δεν μπορούν να σου κάνουν απολύτως τίποτα γιατί θες καταγγείλει τη συμβάση και τις δεσμεύσεις. Αυτό. Το θεωρώ δεδομένο αυτό, με την έννοια ότι εμείς έχουμε κάνει τη μήνυση. Έγκληση για εσχάτη προδοσία. Είναι δεδομένο ότι δεν τολμάει κανείς να αμφισβητήσει τη συλλογιστική και τα επιχειρήματα που έχουν τοποθετηθεί. Και φυσικά μια κυβέρνηση δημοκρατική πατριωτική, το μόνο πρώτο που έχει κάνει είναι να καταγγείλει τη συμβάση. Θυμάμαι το άρθρο που ισχύει από το 2015, το άρθρο 94 του. Ξεχνάω το ίσουν εδώ, ο μνημονιακός του 2015, το τέταρτο υπερμνημόνιο. Ναι, βέβαια, δεν το συζητάμε. Για όλα για μας είναι... έχουμε τελευταία, πώς το λένε, δυνατότητα απλής έγκρισης. Βεβαίως. Αλλά δεν για όλα δοθεί. Όμως, από το πρώτο μέχρι το τελευταίο, δεν θυμάμαι τώρα πώς είναι η φρασιολογία του ΦΕΚ, στο συγκεκριμένο 94Γ του 2015, την ευθύνη την έχουν από το Α, το Ζ, μέχρι το Ζ, το Ω, οι θεσμοί. Ακριβώς. Για οποιαδήποτε μικρή ή μικρή, μεγαλύτερη απόφαση. Όλα αυτά είναι άκυρα. Με δεδομένο ότι. Αλλά λες για τη σύμφωνη γνώμη των θεσμών σε οτιδήποτε. Ναι. Αλλά αυτό είναι ένας απλός νόμος. Ανατρέπεται γιατί, γιατί αυτό παραβιάζει το Σύνταγμα στο άρθρο 1 του Συντάγματος. Κάθε νόμος με ένα νεότερο νόμο τελειώνει, παιδιά. Η λαϊκή βούληση. Ο λαός είναι η δίκη της εξουσίας. Ο νόμος δεν είναι διεθνής σύμβαση. Σύμφωνα με την ιδεολογική του έκθεση, προέρχεται. Είναι δέσμευση λόγω διεθνούς συμβάσεως που είναι τα μνημόνια και οι δανειακές συμβάσεις, μόνο που αυτές οι διεθνείς συμβάσεις είναι παράνομες. Δηλαδή δεν έχουν κυρωθεί με σύνομο τρόπο από την Ελληνική Βουλή και είναι και παράνομες με βάση τη Διεθνή Συνθήκη της Βιέννης που είναι το δίκαιο των συνθήκων, αλλά και το Ευρωπαϊκό Δίκαιο. Οπότε δεν μας δεσμεύει τίποτα από όλα αυτά. Αυτό είναι το δώρο που μας έκαναν οι Ευρωπαίοι δανειστές λόγω της αλαζονίας τους. Είχαν τέτοια αλαζονία που θεώρησαν ότι μπορούν να τα βγάλουν πέρα με αυτόν τον προκλητικά παράνομο τρόπο. Μέχρι τώρα τα βγάλανε. Βεβαίως, αλλά είναι δώρο για έναν λαό. Ναι. Γιατί είναι πολύ εύκολο να απαλλαγεί από το χρέος που του έχουν φορτώσει. Διότι αν ήταν όλα σύνομα, θα πρέπει να βρούμε έναν άλλο τρόπο, μια άλλη μεθοδολογία. Αυτά είναι τα δεδομένα, έτσι δουλεύουμε. Έτσι. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο είναι πολύ πιο εύκολο να τους ξεφορτωθούμε. Να ξεφορτωθούμε δεσμεύσεις, χρέος, δημόσιο δηλαδή, και το σύνολο των δεσμεύσεις υποχρεώσεων που μας έχουν επιβάλει. Άρα λοιπόν, το μόνο που χρειάζεται είναι να μην φοβηθούμε. Ναι, στην αρχή θα είναι δύσκολα και το δύσκολο δεν είναι ότι θα πεινάσουμε και τις ανοησίες, δεν θα έχουμε καύσιμα και όλα αυτά τα πράγματα. Όχι. Το δύσκολο. Το Ιράν δεν βλέπει την ώρα να δώσει πετρέλαιο. Δεν το για όνομα της Παναγίας. Δεν το συζητάμε. Δηλαδή, που θα βρω πετρέλαιο. Δεν το είναι εκεί το θέμα μας. Το δύσκολο είναι να ξαναβάλουμε την οικονομία να δουλέψει και να παράξει. Αυτό το λες χρόνια, Δημήτρη. Έφυγε ο τεχνικός εξοπλισμός, βέβαια. Έτσι. Αυτή θα είναι η δυσκολία μας. Γι' αυτό και ενώ με τους αγρότες είσαι σίγουρος. Στον βαθμό που μπορεί να είσαι σίγουρος. Γιατί και εκεί πρέπει να γίνει ξεσκαρτάρισμα. Ποιος είναι αγρότης, ποιος δεν είναι. Ποιος είναι λαμόγιο του αγροτικού χώρου και όλα αυτά τα πράγματα. 620.000 δηλώνουν στην εφορία. Λοιπόν, θα πρέπει να τους ξαναβάλεις να δουλέψουν με τη μέγιστη δυνατότητα. Όπως επίσης
και το ζήτημα της, της βιομηχανίας και της βιοτεχνίας. Αυτό θα πάρει πολύ περισσότερο χρόνο από ότι η αγροτική μας παραγωγή να διπλασιαστεί και να τριπλασιαστεί. Μπορεί για την αγροτική παραγωγή να χρειάζεται ελάχιστους μήνες για να τριπλασιαστεί και να διπλασιαστεί, αλλά στα βασικά της προϊόντα. Αλλά για τη βιοτεχνία και τη βιομηχανία θες τουλάχιστον μια πενταετία για να την ξαναστήσεις στα πόδια και να συμβάλλει στο υπερδιπλάσιο από ό,τι συνέβαλε πρώτη κρίση στο ΑΕΠ της Ελλάδας. Λοιπόν, βεβαίως για κάποιους ακούγονται πολύ γρήγορα, ναι, αλλά αυτό είναι το κλειδί. Το κλειδί της οικονομικής ανόδου της χώρας είναι να γίνουν όλα γρήγορα. Με deadlines τα οποία είναι πραγματικά deadlines. Γιατί αυτό? Γιατί θα έχεις τη δυνατότητα να απασχολήσεις το μέγιστο του δυναμικού σου, του διαθέσιμου δυναμικού, και ταυτόχρονα δημιουργείς ευκαιρίες να γυρίσουν πίσω οι 600-700.000 που φύγανε στο εξωτερικό. Και ταυτόχρονα αυτοί που θα γυρίσουν να ριζώσουν εδώ και μαζί με τους νέους να δημιουργήσουν οικογένειες, γιατί βλέπουν άνοδο, η αβεβαιότητα θα φύγει από την προοπτική τους. Θα βλέπουν ότι, ρε παιδί μου, αυτό που έβλεπα και εγώ όταν μεγάλωνα μικρός, έστω και αν από μια φτωχή οικογένεια, ότι είχα δυνατότητες. Αν σπούδαζα, εάν έμπαινα. Είχες προοπτικές. Είχα κάποιες προοπτικές. Το πώς θα γινόντουσαν αυτές, βεβαίως, ήταν ένα θέμα. Αλλά είχα δυνατότητες γενικά να πάω καλύτερα από τους γονείς μου. Τώρα δεν βλέπει κανένας μας προοπτική. Σήμερα κανένας. Αυτό λέω. Έτσι. Αυτό πρέπει να φύγει. Αυτό το σκοτάδι, το έρευος επάνω από την κοινωνία πρέπει να φύγει. Και μόνο έτσι μπορεί να φύγει. Όταν μέσα σε ένα χρόνο, για παράδειγμα, πεις ότι αποκαθιστώ, ότι θα δημιουργήσω τις κατάλληλες υποδομές σε λιμάνια, δρόμους, όχι τόσο δρόμους όσο σιδηροδρομικό δίκτυο, ένα ολοκληρωμένο δίκτυο μεταφορών, αλλά και υποδομών μεταφορών τέτοιων που να εξυπηρετεί την ελληνική οικονομία. Όχι τα δίκτυα των πολυεθνικών ή των οποιονδήποτε δικτύων υπερεθνικών που θέλουν να έχουν με γεωστατικές βλέψεις ή οτιδήποτε, αλλά πρωτίστως το δίκτυο μέσα στη χώρα. Δεν είναι δυνατόν να έχουμε σιδηροδρομικό δίκτυο χειρότερο από ό,τι είχε επί Τρικούπη το 19ο αιώνα η Ελλάδα. Δεν μπορείς να πας από Αθήνα Καλαμάτα με τρένο. Δηλαδή τρελαίνεσαι. Έτσι, όλα αυτά πρέπει να γίνουν το συντομότερο δυνατό. Με τόσο σφιχτά ώρα, με τόσο σφιχτά χρονοδιαγράμματα, ώστε να έχεις τη βέλτιστη δυνατή απόδοση σε απασχόληση, σε οικονομική άνοδο, σε επενδύσεις, σε αμοιβές, σε παραγωγικότητα της εργασίας. Μόνο έτσι μπορούμε να προχωρήσουμε. Και τα λεφτά εδώ. Και τα λεφτά εδώ, έτσι. Νομίζω ότι πρέπει να τελειώσουμε κάπου εδώ. Κύριε Καραβίδα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Καζάκη, νομίζω ότι πρέπει να σταματήσουμε και τα λέμε αύριο. Βεβαίως, συνεχίζουμε. Απλά να ξέρει ο κόσμος ότι υπάρχουν τα εργαλεία, υπάρχουν εδώ. Να πάρει την απόφαση, να μην φοβάται. Να πάρει την απόφαση, να τους στείλει από εκεί που ήρθαν. Και να μην φοβάται. Αυτό που πρέπει να φοβάται, ειλικρινά, είναι αυτό που έρχεται αύριο, εάν συνεχίσουμε στον ίδιο μνημονιακό δρόμο. Είχα σκοπό να συζητήσουμε και μερικά άλλα θέματα. Εν πάση περιπτώσει, σήμερα η Βρετανία, που φεύγει σιγά σιγά από το ευρώ, ο Τζόνσον, έχει τη μικρότερη ανεργία από ποτέ. Σε ιστορικό χαμηλό. Από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Που φεύγει, από την Ευρωπαϊκή Ένωση φεύγει. Και μάλλον θα φύγει από ό,τι φαίνεται. Θα φύγει ο Μπορίς Τζόνσον. Μόνο ένας Μπορίς Τζόνσον. Από τους τόριδες θα μπορούσε να προχωρήσει σε έξοδο από τον Brexit. Έτσι. Δεν υπήρχε περίπτωση να γίνει διαφορετικά. Έστω και αν είναι παλιάτσος. Ήταν αντίθετος. Από την αρχή. Αλλά λέω ήταν παλιάτσος. Είναι απρόβλητος. Δηλαδή και ως προς τις απόψεις του είναι ακροδεξιός μέχρι αηδίας. Δηλαδή θατσερικός μέχρι αηδίας, να το πούμε σωστότερα. Αλλά είναι λιγότερο θατσερικός από τον Κόρμπιν. Έλατε. Είναι ένα θέμα. Έτσι. Είναι λιγότερο θατσερικός ο Τσίπρας από το Μητσοτάκη. Έλατε. Αυτό έτσι δεν είναι. Σας ευχαριστώ πολύ. Λέγαμε τώρα στο τέλος προς το πετάω για την αυτή η έννοια της εξωστρέφειας επιχειρήσης, της νέας επιχειρήσης. Δηλαδή το παρουσιάζουν τα συμβατικά κανάλια, αυτά που δυστυχώς εξακολουθούν οι περισσότεροι και προγραμματίζονται ακούγοντάς τα μέχρι τώρα, 9 χρόνια μετά από όσα έχουν συμβεί, που αναφέρουν τη δυνατότητα τώρα παρά ποτέ, υπό αυτές τις συνθήκες που είναι τώρα, τις μνημονιακές όπως για μας, όχι για τα κανάλια, για τη δημιουργία των startups, των επιχειρήσεων. Αυτά είναι μια Αμερικανιά. Μια Αμερικανιά όπου φτιάχτηκε ένα πολύ ωραίο
ένα πολύ ωραίο ντοκιμαντέρ το οποίο έχει βραβευτεί και στο εξωτερικό, αλλά δεν παίζεται εδώ στη τηλεόραση. Όπου μιλάει ειδικά για το σκάνδαλο, το νεότερο σκάνδαλο που γίνεται στις χρηματαγορές στις Ηνωμένες Πολιτείες με τα startups της Κίνας. Δηλαδή, πώς παίχτηκε ένα χοντρό παιχνίδι κερδοσκοπίας με επιχειρήσεις startup στην Κίνα, που πολύ δύσκολα ο μέσος επενδυτής ελέγχει, πώς τις πλασάρισαν Αμερικάνοι χρηματιστές, Αμερικάνοι χρηματιστές για να κερδίσουν τρελά, όχι αυτοί, και βέβαια να παδώσει ένα μερίδιο στους Κινέζους, αλλά κυρίως για το αμερικανικό χρηματιστικό κεφάλαιο. Είναι ένα εξαιρετικό ντοκιμαντέρ, κυκλοφορεί στο διαδίκτυο. Πώς λέγεται, κύριε Καρή? Δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή. Για το... Είναι του 19 είναι. Του 19. Τώρα, για τις startup επιχειρήσεις. Τι κερδοσκοπία, σε τι αντιστοιχούν από άποψη ασίδωτης κερδοσκοπίας στο χρηματιστήριο. Στις χρηματαγορές πίσω τώρα. Με αυτά που έχουμε υποράψει εμείς εδώ τώρα με τις δανειακές και τα προαπαιτούμενα. Μα έχουμε startup. Τα SPVs. Σωστά. Είμαστε η χώρα των SPVs. Σε ολόκληρο τον κόσμο συζητάνε πώς θα περιορίσουν, πώς θα πάρουν δραστικά μέτρα για τα SPVs και την αγορά παραγόγων που στηρίζεται στα SPVs, δηλαδή τα CDS, CDO κτλ. Πώς θα τα περιορίσουν αυτά, πώς θα τα καβάλουν υπό έλεγχο, μόνο εδώ είναι τελείως ασίδωτα τα πράγματα. Τελείως ασίδωτα.